στο λαχταρό τ' άρμυρο νερό να με φέρεις της γης τα πέρατα. Θέλω να γευτώ και να μαγευτώ απ' τα κρύβα φιλιά. Στη χαρά να ξενιτευτώ. Κράτα με, μάθε μου να προχωρώ, να θυμώνω και να συγχωρώ. Όπου φτάνω πάντα να με καρτεράς, με πάντα να νικάς. Μίλα μου, δάσε μου, δάσε μου, να χωράς λίγο εγώ. Μίλα μου, μίλα μου, δάσε μου, γράψε μου, μα θα τα αλλάξω εγώ. Παπά, είσαι στα αλήθεια σου, ήρθες που την Αφρική. Αφρική, ναι, όσον διαστράφηκα από την Αφρική. Οι υπόλοιπες οι κάσες είχαν σε μέσα τα όπλα, είδες τα και πήγε και στα καπόλου. Αιγιό! Ίσο, κάτι μου κρύφκεις και δεν μου το μολοάς. Έτω. Αδίσχυση έχει η πολύμνια με το απεικιοκρατικό καθεστώς. Η πολύμνια αναγκάσσερα και κάνει ριάγια και στήριξη με πάτωμα της κυβέρνησης. Τι θες να μου πεις, θες να μου πεις ότι η πολύμνια συνεργάζεται με την άλλη πλευρά. Ήρθε ο παπάς μου! Μόλις αρκέψουμε τις απεργίες και τις μικροεξεγέρσεις, να δείξει ποιος εμπιτά μας και ποιος εναντίον μας. Σημασία είναι ο σκοπός μας. Η ελευθερία της πατρίδας μας. Καλωσόρισες. Μάμα, εν έτσι που καλωσόρισες τον παπά μου, γιατί εν τον αγκαλιάζεις. Πέρασα χρόνια, μάνα μου. Κι αντρέπετε. Είμαι έξω κανονικά. Με τη βούλα της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Τι τέλος γίνεται να αναιρέσαν την απόφαση του δικαστηρίου. Όσο καιρόν ήσουν με το στράτο, έμω, η Ειρήνη, έφυγε του κόρη. Είναι η κόρη του. Ο Στελάμνης η έννοια. Θέλεις πολλά να μάθεις. Είναι καλώς κι άλλαξες καρά Γιώργη σου που σου γιαούλα τόσο σίγουρος. Έθιξαμε σου τον εγωισμό σου. Λιμνία, μην παίζεις με τα νεύρα μου. Έκαμες πολλά καρά Γιώργη. Και χάκι σου να με βρεις και νεβάμε με ψυχή σου. Με μέρα, με νύχτα. Χτύπα, για τον αλλάξεις μες στη φυλακή. Αν έθελα, για τον να σε περιπεζώ πολύ καιρό καρά Γιώργη. Να με σουθκιώ απάντηση, να σε θωρώ να λιώνεις και να στάσεις που τον κάμω. Αμα όχι, όχι καρά Γιώργη. Εν έτσι μύθηκα ποτέ μου με το στράτο. Εν γενικά ποτέ μου δική του. Η Ειρήνη είναι δική του κόρη. Δική σου. Και γιατί να σου πιστέψω. Να με μου πιστέψεις. Να ζεις μες στην αφιβολία. Να σε θωρώ περίλυπον και να χαίρουμε. Φύξε! Φύξε! Να με σε πνίξω. Πνίξε με. Ακόμα ένας φόνος παραπάνω είναι από τον γυαλό σου. Πνίξε με να σε ξανασύρουμε στη φυλακή, να σ' απίσεις τσι μέσα. Να εσυχάσει ο κόσμος πουλό σου.
Σε εγώ να κάνουμε τώρα. Σιγάζε, μαμά. Εσύ με σιγάζουμε, κόρη μου. Τούτο είναι να σκοτώσει πρώτα την πολύμνια της τέλης. Της τέλης να έρθει το γυρί μας. Με το να κάνεις έτσι, έτσι βοηθάς κανένα. Όχι, όχι. Εν να με σκοτώσει. Εν την εγκλητώνω. Εν έπρεπε να το κάνω, εν έπρεπε. Δεν μου λάλλεις, Ανδρονική. Εν έπρεπε να του εκατσώνουμε για λόγους σου και για την πολυμνία, κόρη μου. Έπρεπε να βρίσκω το κουμπί του και να του φέρνω με τα νερά μας. Συντυχάνεις, μα δεν τσένι ξέρεις τον τζίλο μου. Ε, μα λάθηκαν ποτέ του για τίποτε. Όχι, όχι. Να μας σκοτώσει όλους. Ανδρονική, και μοντά που πάθες τώρα. Πρέπει να σταθούμε δυνατές. Με ανοίξει η Άννης πως έχουμε τούτα όλα τα κοπελούθια που κρεμούνται από πάνω μας. Είμαστε το ποκούμπι τους. Μην τα μπορούν να γίνουν να πάθουμε εμείς τίποτε. Ναι, κόρη μου. Έχεις δίκιο. Μαμά, έμα. Εσύ είναι τέλος και είσαι μέσα μητά τους. Ζήτησε μου το υπολίμνια. Θέλω να συντύχουν οι δυο τους. Αμα θα αρκούμε αρκούν πολλά. Μην πάει και πρέπει να πάμε και εμείς να δούμε τα που γίνεται. Όχι. Εγκαλιό να καρτερίσουμε ένα λονάκο. Να μου θέλεις άλλο που τις ζωές μας. Ότι είχαμε νερούφησες το. Εστράντζησες τε. Τις ζωές σας. Και ζωές σας. Οι ζωές σας είναι και δικές μου. Ό,τι έχετε και δεν έχετε νουλα δικά μου. Κόμμα και το ορφανοτροφείο. Εκάμε το μεταλλιά και το χατζινέαρχο. Και έτσι είναι δικά μου, είναι. Δικά σου! Είναι δικά μου! Κάμε μια συμφωνία, να εξιάσεις την. Ό,τι θέλεις, Λαλισσαλόπος! Κάμε συμφωνία να σου δώκω δανεικά, να γλιτώσω αγαπητικό σου που την κρεμάλα. Και σου να δεχτεί να υιοθετήσεις τη φανούλα. Και να πιάω την κληρονομιά του χατζινέαρχου. Και στέρισε, κάμε άλλη συμφωνία. Να μην καταθέσουμε εναντίον σου στο δικαστήριο και να ξυγράψεις το χρέος. Για την κατάθεση εξαφλήσαμε άλλο σπόσο. Ανάνια το στόμα μου και λαλό μου πως έχω νες τον αγαπητικό σου του να πάει κρεμάλα για τον ευχαριστά στο Θεό που με φώτισε και γλίτωσα σε. Τα πλάσμα είσαι σου. Ωραία γλυκά σου. Κι άρεσε με εμένα να ακούεις. Τέλος πάντων για δικαιώνουμε μην κουβέντα. Τα χαρκιά που υπογράψεις έχω τα ούλα στο ένα. Εντάξει. Ούλα τα ριάλια. Η περιουσία του χατζινέαρχου είναι όλα δικά μου. Ναι. Τα μάγια και τα ριάγια του χατζινέαρχου που τον σκότωσες για να τα ρέξεις στα χέρια σου. Ναι, θέλεις να σου το πω έτσι καθαρά και ξεκούτσουλα. Τόσο πολλά είναι τα ριάγια που τον σκότωσα. Μα για το φανικό μου καταδικάστηκα και πια φυλακή. Έκατσα μέσα και πιόρωσα και ξέβηκα. Για τον άδικο σου κόπο σου, μου το φακά σε μένα. Είσαι ο σατανάς, μεταμορφωμένος, εσύ αξίζει το παραμικρό έλεος, ότι πάθεις εν χάρκη σου. Μόνο για ένα πράγμα μετανοώνω, που είναι το κορμί μου του στράτου, που με αγάπα και που εκάφηκε του γυαλό μου και που εκάφηκε μου και γιο γυαλό του, τούτο ήταν να είναι μια λύτερη σου τιμωρία. Παπά! Πολύ φρέσκο! Άλιστα, παιδιά μου! Είναι τέλος πάεις με τα μαθήματά σου. Μα πέ μου, εσύ πότε τον ξαναρωτήσεις για τα μαθήματα του και ατιμήθηκες τώρα. Όχι να αγκριστείτε τώρα. Επαφιάσαμε ώσπου να φέρουμε τον νου μας. Μεν έχεις έννοια μανά που την ώρα που στράφηκε ο άσωτος Υιός. Είμαστε μες στη χαρά. Παππού, εγώ να παίξω μάπα. Να πάει στο γιο μου. Με τον νου σου. Το έχω σου απαντήσει για τα μαθήματά του. Γίνει και καπνό ο Μίτση. Τέλο πάντων, έτσι το Μίτση είναι καλά, τσαβεπώνει. Ακούτε να πω να σα πω. Αύριο είναι να πω στα ποιητήρια.
Στα πιτήθηκια δεν μπορεί να πάει να κάνει σημεία από τόσο καιρό. Το χωρικό μου δεν μου αρρωτά, δεν μπορεί να πάει να κάνω στα πιτήθηκια, κόρη. Καλά, έτσι πάνω σαν άνεμο να θυμήθηκε στο χωρικό σου. τα πιτήθηκια, μάνα μου, επιθυμίσα πολλά το χωρικό μου. Όμοιναστε, δε, να μα πει ήταν που αθυμήθηκε και θέλει να πάει στο χωρικό του. Δεν μου θυμήθηκε, κόρη, φανούλα. Ένα πάνω από τον πολιτεύτη για κατηγορίες και ο γιος μου στα κούτσικα του αγοραφκέ μου, μα επελένε δε και αγοραφκέ τα χτινά να πάω να δω. Φροντίζουν τα οξαδικά τα τζεγερημό σας. Υπάρχει και με μητά σου να χαρείς. Εν καμήν η καρδιά μου να πάω. Κοτσιά καρή, μα πού να σε κουβάλω εσένα, εγώ τόσες δουλειές να κάνω. Εν πάση δράση σου μπορεί να με κουβαλείς ρε. Το αυτοκίνητο μπορεί να με πάρει. Να σε κουλιαντηρίζει μες στα χωράφια, μάνα. Είμαι καλό. Μάνα, να πού λαλείς τώρα, κόρη μου. Να πω και λευκό εγώ μέσα στα χωράφια. Έτω να με αφήγεις για μέσα στον καφενέ, στο χαμπί, να κόψουμε έτσι κανένα λακυρτή. Μαζί του και με κανένα χωρκανό, ώσπου να αποσπαστεί, α. Καλώς τέτοια μου να πάεις. Αμα εσού, να βλέπεσαι. Ό,τι πεις μας τόρνει, θα. Βλέπεσαι, αμα εγώ είναι την έννοια σου που έχω. Κόμμα όσον και ξαπολύσασαι. Κανά κολλή, έτσι περιπέζω, έκαμα ένα αναστή. Δεν φανώ, δεν να βλέπουμε, είσαι σε. Εμένα, ναι, μου κόψες λογκόμα. Εσένα, να το σκεφτώ. Του κύριου Ηρόδοτου να δείτε την καταπληκτική μας ταινία στο Σοφεράκι με τον καταπληκτικό, ανεπανάληπτο και αγαπημένο σας ηθοποιό τον Μίμη Κοντόπουλο, τη Μαρούλα Γιούλη και την εκρηκτική Σπεράνζα Βρανά. Κοπιάστε, χωρκανοί, κοπιάστε. Μην χάσετε αυτή την καταπληκτική ταινία, το Σοφεράκι. Κοπιάστε, χωρκανοί. Ωραία, καλή, κύριε Στεφανή. Κοπέλες, καλώς ήρθετε. Εδώ και ξέρετε το όνομά μου. Σε χωρκό μας, κύριε Στεφανή, ούλα μαθαίνονται. Α, να έρθετε υπόψη να δείτε το σινεμά. Εννοείται ότι να έρθουμε υπόψη. Έτσι χάνουμε παράσταση εμείς. Αρέσκει μας πολλά το σινεμά. Μα μάθαμε ότι γυρίζεις και ταινίες κιόλας. Εντάξει, το γυρίζω καμιά ωραία εικόνα από τη ζωή του χωρκού και πέμπω στους Εγγλέζους. Να δουν και εκείνοι τους τόπους μας. Άτε, να μας καλεί και μας καμιά ταινία να μας δείξει στο σινεμά. Μα εμένα δεν είναι η δουλειά μου να γυρίζω ταινίες για το σινεμά. Άτε, κύριε Στεφανή. Εμαράζωσες μας πάρα πολλά τώρα. Μα πού σας εξήγησα, ότι εμένα η δουλειά μου είναι να... Ίντα, η Σπεράνζα Βρανά, είναι πιο όμορφη που λόγου μας. Ποτέ τώρα, πιο όμορφη που λόγου σας. Είδες, κάμνει το καρκιά σου να μας πεις όλοι. Καλά, καλά, θα σας χαλάσω χατί. Ευχαριστούμε σου πολλά. Καλά, τι ήταν όσο εξεύει μου τη φυλακή. Μακάρι να ξέρω. Μα γίνεται να του κόψασαι, να μείνει στη χάψη ενός που ζει και τώρα να είναι έξω. Εδώ που γίνεται, που τον τζίρι μου όλα καρτερώτα. Κόρη μου, δεν πας εφευκώς. Γαλάτια, μα είναι ακούεις πόσο άλλο. Αντρονική, η Ειρήνη είναι με τα άλλα τα μωρά. Παρατηρήσες καλά. Ναι, λαό σου. Παναγία μου, είναι αλήθεια σου. Μπορώ να την εύρουμε.
Ειρήνη μου, πού ήσουν? Ο παπάς και η μάνα μας φιλιούνται! Και σου πού τους είδες? Πάνω, έλα να τους δεις και σου! Αντρώνικε μου, έλα και σου να δεις τον παπά μου! Έλα! Λοιπόν, κοπέλες μου, όπως είπαμε, να τα λαλείτε όπως συντυχάνετε μεταξύ σας. Μανιχά έτσι να βγει φυσική ταινία και να αρέσετε του κόσμου. Καταλάβετε? Καταλάβαμε, καταλάβαμε. Μπράβο. Επόμενο να σας δούμε λίγο. Ναι, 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 με την ησυχία σας. Κορή, είμαι καλή. Είσαι μια χαρά. Εγώ, κούκλα. Πάμε. Λοιπόν, έτοιμες. Και... πάμε. Εγώ είμαι Σοφία και τούτη είναι η αρφή μου, η Βασιλική. Που τα μητσιά η Βασιλική ήταν πρώτη στο βούρος. Ναι, κι όχι μόνο είχα από τις κοπελούες, μα και από τα κοπελούθια. Που μας τα μητσές, αρέσκα μας πάρα πολλά τα κουραζινούθια. Αμα επειδή μας ήταν κορούες, οι γονείς μας δεν μας αφήναν να πηγαίνουμε πάσα στα δέντρα και να πιάνουμε από τις φωλιές τους. Καταλάβεις, για να μην έρχονται κάτω από το δέντρο τα κοπελούθια και να θεωρούν το... Μια ημέρα έναν κοπελούι που τη γειτονιά μας έρχεται μου τα χωράφια και βάζει έναν κουραζινούι. Λαλεί του η Βασιλική. Ρε Γιάννη, πιάς μου λίγο το κουραζινούι σου, είναι πολύ όμορφο. Πιάς μου το λίγο να το πιάω, να πάρω από τη χαρά του. Καλό, λαλεί μου Γιάννη, και εδώ και μου το. Αν πάτσε πια το στα σέρκα μου, κόπηκα το βούρο, εχάθηκα. Μα πού να με φτάσει ο Γιάννης. Ναι, έκατσε χαμέ και έκλαιν. Θα έρχομαι κλαίει ακόμα το κουραζινούι του. Είντα μου να το κάνω. Φταίω για που ήταν παλαβός. Και... κατ! Τέλος! Μπράβο, κοπελές μου. Πραγματικά είσαστε υπέροχες. Μα αλήθεια. Αλήθεια, αλήθεια θα το πω. Όχι, όχι, δεν μπορώ να πιω ωραία για που σας. Μα σίγουρα. Σίγουρα, λίμωνο. Ευχαριστούμε ξανά καλό. Να είστε καλά. Να μας κάνεις στάρ του σινεμά. Αλίμωνο, αφού είπαμε. Τέλεια! Ξανά ευχαριστούμε, καλό! Να είστε καλά! Γεια! Γεια! Στο καλό, κοπέλες! Στο καλό! Άρα σου έκανα καλά που είναι πια χαράς. Μου ξέμε και γιώνει παραγούς στο Γιάννη. Μα χαρίς, δεν θέλω να καταλάβει τίποτε η Ειρήνη. Να της παρηφανεί πολλά. Θέλω το πίσω. Ούτε τα άλλα τα μωρά του ορφανοτροφείου. Κάνουν τα βάσανα τους και η ορφάνια τους. Ελάτε, ελάτε μέσα. Ω, Αντρονίκη μου. Πρόνια και ζαμάνια. Επεθύμησα σε πολλά. Πώς τα πάεις? Μια χαρά, αφέντη. Παπά, τα δώρα μας πούντα. Ειρήνη, η αντροπή. Εγκαλά που σου λάδει καλά για Ειρήνη μου, αντροπή. Γιατί? Τόσον ξέρω να μου έλαλες ότι που ενάρχει ο παπάς με να μου φέρει δώρα πολλά. Καινούλους που σας έφερα δώρα πολλά. Αμά το δικιάζω μου να έρθω να σας δω και εξίασα τα μέσα στις κάσες στο λιμάνι. Αύριο να πάω να τα φέρω. Αντρονίκη, άντε, κάμε τίποτε να φάμε. Πού θα πάω? Αφού να κάνεις για τους άλλους, λάμνε, Αντρονίκη. Εγώ δεν θέλω τίποτες. Είμαι αποσταμένο και να πάω να πέσω. Πάτε, παπά. Μην αναφέρεις μητά μας. Ειρήνη μου, δεν πειράζει. Μην τον πιέζεις. Είναι πολύ αποσταμένος ο παπάς σου. Έκοψε το συστράτη για να έρθει. Ναι, Ειρήνη μου. Άρα, πάμε να πλύνεις τα χέρια σου. Πήγαινε να περνάσεις στην κάμαρη μας, αν θέλεις. Όχι, ευχαριστώ. Αντρονίκη, σας μου την κάμαρη μες τους ξένους εμένα. Και μέσα να μην ίσκω. Να μέσα σας κάνω και περιβαρύσει.
Φανούλα! Κόρη μου, να πεταχτώ για μέσα στο καπαρέ. Να πάω να δω να μου κάνουν τα κοπέλια σαστίκα για απόψε, όξα βαρκοντιούσιν και αρκάντα στη μέση. Πάρε υπομονή και έχουμε κι άλλες δουλειές. Κι άλλες δουλειές. Εσύ είναι τυχαμένα από τα τσιράκια μας, με το γιορκί για την κουβέντα που είπαμε. Ναι. Δεν έχουμε περί του πλάσματα μέσα στο καπαρέ να μας βλέπουν. Και μάτσε τις δουλειές μας. Πολλά καλά είχαμε. Και να πεις του γιορκί να μου έβρει τους καλύτερους. Θέλω ανθρώπους που να το λαλεί καρκιά τους, όχι εσείς. Όχι, να μην έχεις έννοια και ξέρω εγώ που κάνω. Να ρωτήσω και να μάθω. Ξέρω ότι πρέπει να πλάσματα της εμπιστοσύνης μας. Άσκος, άσκος σου, εξισκόλεσες παστούτα. Μπράβο σου, άντε, έφυγα εγώ. Όχι, μην είσαι εγώ στο φούρνο, το μονόπυρο. Άκου να δεις, που να πάσεις στο χωρικό, θέλω να πάρεις και έναν μπουτού τους ούλους μετά σου. Όχι, στο χωρικό πρέπει να πω μανιχός μου. Ξέρω ένα που κάνω, έχω τον λόγο μου. Εντάξει, ήθελα να πάρω ούτε τις τέτοιες σου. Αμα μόνο περιτσίνη μου πουλά συνέχεια και ήταν να κάνω ένα εμπάρο. Και πέ μου παππού, τώρα που εμείναμε και μανιχοί μας. Εν και πίστεψα σου ότι να πάσεις στο χωρικό για να δεις τα χωράφια σου. Ούτε πως εν να πάεις να δεις τον πολυδεύκη. Άτε να βοήγες. Εμάς με τη Σουρκιακονιά, έπια μάτσο καλά. Είναι μόνο να κάνω να σου πω. Όχι, άκου να σου πω. Δεν θα πάω για να δω τον Πολυδεύκη για τα χωράφια. Τον Πολυδεύκη θέλω το να πάω να τον δω δηλαδή για την υπόθεση της απαγωγής μου. Κατάλαβες. Τι είναι τα σχέση να έχει ο Πολυδεύκης με την απαγωγή σου. Άντε πάλι. Άμα να μάθω, να σου πω και εσένα. Εντάξει, άντε. Τώρα, έφυγα εγώ. Άντε. Στο καλό. Κύρα! Να, είναι να μου τρέχει και ήρθες όπως το φουρκαστόνι σου. Κόμμα, είναι τρέξε. Αν μην κάνουμε τίποτε, να τρέξει και να μας πάρει. Επέ μου και τσάκρισες με. Αύριο το πρωί, να χαλάσουν το παλιό σπίτι που έχουμε μέσα χωσμένα τα όπλα. Τα πράγμα. Τελικά τίποτε είναι σίγουρο. Κάθε μέρα που ξημερώνει, έχει μάτσα κάτι φυλάμενο. Τούτον ήταν το χειρότερο. Ποιος ξέρει τώρα είναι από μας καρτέρα από τον Βουρκάρο. Έπρεπε να μας νικήσει ο φως. Τώρα είναι η ώρα που πρέπει να σταθούμε γερά στον πουντό μας. Αν μας νικήσει ο φως, εσάν να μας νικά ο Καράγιορκης, πρέπει να κάτσουμε και τρεις να σκεφτούμε να κάνουμε το σωστό. Και ποιον είναι το σωστό. Πρώτα-πρώτα, έπρεπε να καταλάβει ότι χάσαμε το πούσουλα μας επειδή εστράφει. Εσένα, Πολυμνία, είπες του εντέλος και ξέρει μου τη φυλακή. Μα σημαίνα λόγια. Δηλαδή? Ότι αποφάσεις το δικαστήριο να αλλάσουν. Τέλος πάντων, εστράφει μου τον τώρα, πρέπει να δούμε να μπορούμε να κάνουμε. Δεν ξέρω, μα γιώ φοβούμαι πολλά. Μανά. Δεν μπορούμε να λέμε το σύνορα. Πρέπει να βάλεις τα δυνατά σου να φτιώξεις το φω. Πρέπει να κάνουμε υπομονή. Να δούμε ποιος είναι ο σκοπός του. Κι αν καταλάβουμε ότι θέλει να μας κάνει ό,τι μας έκαμε και πριν, θα τον αφήκουμε. Είναι δίκιο να παχάμε ένα τούτα ούλα που χτίσαμε τόσα χρόνια δίχα του. Καταλάβεις, Ανδρονική. Αν πάρει μυρωθήκαν ότι το φοβόμαστε εξία στα ούλα. Και το ορφανοτροφείο και ούλα. Με τα λόγια χτίζω λόγια και κατόγια. Δεν είναι λόγια μάνιχα, Ανδρονική. Άμα είμαστε και τρεις μονόβουλες, να τα καταφέρουμε. Άντε, είπαμε τα. Πήγαινε τώρα, σας του κάτι παρθού στην καμάρι του να φάει. Αφού είπε ότι έτσι θέλει, έναν Κριστί αν το πάρω. Αντρονίκη μου, κάμε του κάτι της να μην νομίζει ότι τον αφήκαμε έτσι. Ένα χειρότερα. Καλόν να του σάσω άμα να του τα πάρετε εσείς. Αντρονίκη, κάμε σύνο που σου είπα. Καλά. Να πάω και ο Θεός βοηθός. Λαλούσαν το μες στον καφενέ ότι εκείνη τα παλιόσπιτα που είναι τιμόρροπα από τον περσινό σεισμό της Πάφου είναι να τα χαλάσουν και να χτίσουν ένα μυαλό κτίριο για το Δήμο. Ρε, μα εν κουβέντες του καφενέ που μου λάλλεις το σύνορα. Να με χαρώ, κυρά. Έχεις με μέγια λαφαζάνι. Οι άνθρωποι που το ελαλούσαν
Είναι οι αρκάτες που εμιστάρωσαν ο Δήμος για να κάνουν τη δουλειά. Και συνεννοούνταν είναι τα ώρα να βρεθούν το πρωί να πάσει. Άντε καλό, είναι τα σεφορό. Πάνε να πεις και τους άλλους πως πόψε έχουμε δουλειά. Και είναι βία να τους πεις είναι τα δουλειά. Είναι ανάγκη να ξέρουμε τα τώρα. Και πού είναι να τα πάρουμε? Εσείς να είσαστε έτοιμοι και τούτη η δουλειά δική μου. Να έρθω και εγώ μητά σας. Άντε, λάμνη στη δουλειά σου. Πήγαινε σου στη δική σου και εγώ στη δική μου. Λοιπόν, Στράβα, για την κουβέντα μου πελαλούσαμε για τον Πετρίνε είναι κανόνισα. Ένα του φκάλα για το ταξίδι. Εντάξει, Πετρί μου. Ναι, ναι, ναι. Είμαι δεχτός. Εσύ, Στράτο, ένα μπουλάλης. Θα είναι καλό, αλλά δεν είναι αρκετό. Νομίζω πρέπει να πιάσει δουλειά και στο μεταλλείο, στα γραφεία. Συμφωνώ, πρέπει να εκμεταλλευτούμε τα προσόντα του Πετρί. Την ιατρική, την προϋπηρεσία του στον Αγγλικό Στρατό στις Ινδίες. Το πόστο στο μεταλλείο είναι πολύ σημαντικό. Ειδικά με τους Εγγλέζους που κυκλοφορούν και μέσα. Θα είναι μεγάλη πηγή πληροφοριών. Είμαι σίγουρος για σένα όμως, θα τα καταφέρεις. Άρα, λοιπόν, το μόνο που μηνίσκει είναι να καταφέρω να πιέσω την τζάμπη. Αυτό το καταφέρεις εσύ με τις διασυνδέσεις σου. Θα κάνω ό,τι περνά από το χέρι. Λοιπόν, Πετρί μου, πάμε. Ναι. Έμαθες τίποτα για την υπόθεση του Φίσερ? Έπω κάτσε την ιστορία. Να ξέρω παραπάνω αύριο. Κάτι ακούστηκε ότι μπορεί να είναι μπλεγμένη και η γυναίκα του. Κι εγώ τούτο να ακούσα. Τούτη υποψία έχει βάση τι σημαίνει κάτι για μας. Είναι σημαντικό. Μάθε ό,τι μπορείς για τη χείρα του Φίσερ. Έφερα σου καφέ και κάτι να τσιμπήσεις. Ευχαριστώ σου, Αντρονική. Σαν τη Μαριά σου μέσα η ζήση. Είναι ακόμα μαζί μου. Δεν τα αρκιάζεσαι. Καρτερούν με καμπόσες δουλειές, αφέντη. Και πρέπει να πάω να ανατανήσω και με τα μωρά. Κάτσε και θέλω σου συντύχω. Δεν όχι έτσι, καλά σου κασμένη. Αντρέπεσαι με. Ξίαζες πως εμείς οι δυο κάποτες. Μου λάβεις, αφέντη. Τούτα είναι. Τέλος πάντων, αφού αντρέπεσαι, ας αλλάξουμε κουβέντα.
Εμώ σαν γερόν έλειπα, παίρνας καλά μέσα, που ξέρετε κακοφερνούντας σου. Ποτέ να μου κακοφερτούν. Αν είχα τις αρκές που δυσκολευτήκαμε να κόνα, μα... ύστερη σιγά σιγά ήβραμε τα πόθηκια μας. Και με το μωρό. Θέλω να πω με την Ειρήνη. Πότε γεννήθηκε. Αφού στη δίκη είναι πολύ μνηά, ήταν εγκαστρωμένη. Ήτουν, αφέντη. Αμα επειδή είσαι πολλά κακοφανισμένη η μητά σου, έχουν εδώ για να με φανεί. Εν έθελε να σου δω και έτσι χαρά. Ώστε. Ύστερη σε πιαμένη στη χώρα. Το μωρό και κάτω γεννήθη. Είσαι σίγουρη για την Μουλαλής. Ο Ξαϊρήνη είναι του στράτου. Να με χαρώ, αφέντη. Την αλήθεια μου σου λέω. Μην τα ρωτήσε τόσο σίγουρη σου. Ορκιστήκε μου το ίδια η πολύμνια. Πως είναι έτσι μυθή με το στράτο. Εν επάντησε ποτέ της το στεφανί της. Ακόμα και στερότερα που ήσουν φυλακή. Καλό να τρονίκη. Αρνέστε τη δουλειά σου. Ευχαριστώ σου. Και φέρνουμε και ένα σπιρτολό. Και μια μπότσα ζιβανία μου τη δυνατή. Τσούλα τα τέρκαστα του καφέ. Ποδά και δά. Να τον κάνω ο ανοιχός μου. Και το φάει. Αν εργάζεται να τυραννιέστε για λίγο. Ό,τι πεις, αφέντη. Καλώς τη φίλη μου την όμορφη. Πέρασε. Μόνο που άρχισες λίγο, τώρα εγώ θέλει κλείσει και σε κουραστεί το μυαλό μου. Όχι, να χάρισε μια άλλη ανάγκη. Πες μου τι είναι. Μη φοβάσαι, μόνες είμαστε. Τα όπλα. Ναι. Εχώσαμε τα μέσα σε ένα χαλόσπιτο. Και... μα έμαθα πως αύριο να το χαλάσουσι. Κάθισε. Κοίτα, αυτές δουλειές δεν θέλουν πανικό. Ψυχραιμία μόνο, ε? Ναι, ήταν που να κάνω. Να τα κρύψεις κάπου αλλού που δεν μπορεί κανείς να υποψιαστεί. Δεν ξέρω άλλον το πόνε, στάντζησε ο νους μου. Εσού, μπορείς να με βοηθήσεις? Θα μας βοηθήσουν τα καρδιά, μη φοβάσαι. Wait. Just a moment. Κόψε. Έχει εμπιστοσύνη στη φαρίνα. Θα σου βρει την καλύτερη κρυψώνα. Okay. Για το πράγμα. Φυλάξεις. Ώστε είπες ότι θέλει να μείνει μανιχός του. Μου το είπεν έτσι. Αμα για να μου ζητήσει να του πάρω τα τερκαστά να κάνουν καφέ, να μου θέλει να πει. Ας μείνει μανιχός του. Εννιά που με πιέ. Δεν βάλω σ' ρώτησε. Μπορεί το έπαιρνε μπουδά το έφερε. Ρώτησε με για την Ειρήνη. Αν είναι κόρη του. Ξανά είναι κόρη του στράτου. Τούτο, ένα το φασανί σε όλη του τη ζωή και έτσι πρέπει να δέρνει τον νου του, να τυραννιέται, να καταλάβει να μου πάει να πει καμός. Μα με ξαναρωτήσει. Να σε ρωτήσει πολλές φορές. Μα αν πάει και γελάς της και πεις του την αλήθεια, γιατί κατήσει μας. Ποτέ να του την πω. Φοβούμαι πολλά. Μην που φοβάσαι. Τι να αποτορμήσει να μας πειράξει. Ειδικά εσένα. Σου να μου το κάνεις. Για να το κάνω. Δεν σου κατάλαβα. Έτσι όπως είμαι χανταγωμένος, μάσω τα λόγια μου είναι τέλος να μου καταλάβεις και σου έτω. Φοβούμαι. Τι ας μην του έκαμε και τίποτες. Άντε πάλι.
Να κάνεις ό,τι σου λαλώ και να είσαι ανένιας. Τα λαούλα αφήσεις τα πάνω μου. Ταξιδεύει συχνά στον τόπο που σε γνώρισα, στα όσα ζήσαμε μαζί. Ήθελα τόσο να σου πω όλα αυτά τα χρόνια, μα δεν έβρισκα τη δύναμη να σου γράψω. Σε με θύμισα. Δίχως εσένα καρδιά. Δεν ξέρω γιατί, μα δεν ήμουν σίγουρος αν θα συνέχιζε αυτό το γράμμα. Δεν ξέρω πια τι είναι καλό και τι είναι κακό για μας. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο λυπάμαι που αναγκάστηκα να σου στερήσω την παρουσία μου στην πιο δύσκολη σου ώρα. Σ' αγαπάω πολύ. Αλλά καμιά φορά η αγάπη πρέπει να περιμένει. Τότε που χρειαζόσουν ένα στήριγμα. Και πονώ πολύ γι' αυτό. Δεν αντέχω πια. Μου έλειψες τότε πολύ. Και όσο περνά ο καιρός μου λείπεις αφάνταστα. Εσύ, πάντα εσύ. Ελπίζω να είσαι καλά. Να είσαι δυνατή. Και οι δυσκολίες της ζωής να μην έχουν αλλάξει το χαρακτήρα σου. Αυτόν που με μάγεψε. Δώσ' μου φιλί γιατρικό. Δεν πάει και συντρομαχτήκες. Είπες ότι θέλεις να μείνεις μανιχός σου, είτε ήρθες. Ήρθα να δω να τσιμήθηκε η Ειρήνη. Η Ειρήνη τσιμάται στην κάμαρη με τα άλλα τα μωρά. Δεν πουλαλείτε. Το μωρό μα τσιμάται με τα ορφανά. Τούτον είναι το σωστό. Να τσιμάται με τα άλλα τα μωρά. Να κάνουν συμπαρέα και να ακούσει συντροφιά νους τ' άλλου. Να μην νιώθει διαφορετική ούτε τσίνη ούτε τα άλλα τα μωρά. Πελάρες, εσένα σου πεφτυλός για εγκόρη μου. Μου πεφτυλός. Εκτός που αρφή της, είμαι και δασκάλα της. Έχει δίκιο η Γαλάτη, ο Καραγιώργη. Εξαλλού και εγώ, δεν συμφώνησα μετά της. Και η Ειρήνη μας περνά πολλά καλά με τα άλλα τα μωρά. Μα είσαστε μέρος μου, γεννήθηκετε. Η κόρη του Καράγιορκη να τσιμάται με τα πεταξούμενα. Μα έχω τη δουλειά σου και τα μωρά είναι πεταξούμενα. Έχει πολλά μωρά που ήταν να παρακαλούν να ζουν όπως τα μωρά του ορφανοτροφείου μας. Ό,τι χαίρετε, Λαλίτε. Εγώ συμφωνώ με τούτο. Έλα να σου πω. Έλειπες τόσα χρόνια. Ήρθες τώρα να μας βάλεις τάξη και σειρά στη ζωή μας. Να σταματήσω εδώ με την κουβέντα. Αμα να έρθει η ώρα της. Τώρα θέλω να δω την κόρη μου τη Μίτσα. Θα έρχομαι πως είναι ώρα τώρα. Τα μωρά μπορεί να έτσι κάτι, να μην τα ξεφαράσουμε. Γαλάτια μου, πάρτον να τη δει. Έχει όλη μέρα που το γυρεύει το μωρό. Τέλο αρτή καμιά σας μητά μου. Πέτε μου μανιχά που εμπόνεσαι να πω μανιχός μου. Μα σε φέρες δάμε, κυρά. Εμένα, να τις κάτσεις.
σου. Να με, αφού... Σκάσε και σκάσε. Πάντα άσπρο και μαύρο. Είμαστε κι εμείς ανθρώποι. Έτσι είμαστε μου πέτρα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί απαιτά έτσι θυσίες που λέω μας. Πέτρε μου, ο Στράτος είναι αυστηρός μητά σου γιατί βάλει πάνω πουλά τον αγώνα. Και εκείνος έκαμε θυσίες. Και τότε και τώρα. Εσού, εγώ είναι. Και σου έκαμε αισθησίες. Και μια λύτερη του για την μάνα μου. Αλήθεια, δεν τα ρωτήσαι να σκέφτεγες να παντρευτείς ύστερης που τόσα χρόνια. Να παντρευτώ. Πέτρη μου, έγιω μια γυναίκα να αγάπησα στη ζωή. Και τούτη είναι η μάνα σου. Γιατί να θέλεις να καλύτερη μου την ερατό, εν είσαι άλλο. Γιατί δεν επαντρευτήκε. Πέτρε, θέλω να σε διευθύνσεις μέρα. Και πάνω που όλα ήταν μάνα και τούτον προς την ίντης. Άμα και δέχτηκε και δεν τον νέα ύστερης που σίλια ζόρκα γιατί δεν ήθελε να προδώσει τον κύριο σου, έβαλε νόρο. Θα παντρευτείς εσού με την Γαλάτια να σε δει ευτυχισμένο, να ησυχάσει και ύστερης να προχωρήσει εκείνο με τη ζωή της. Και η ζωή της πιενάδικα εξαιτίας μου. Ποτέ μου. Μα ποτέ μου θα συγχωρήσω του εαυτού μου για το κακό που της έκαμα. Πέτρη μου, ο καμός της μάνας σου ήτουν να σε δει ευτυχισμένο. Και τούτον πρέπει να κάνεις. Για να αναπαυτεί η ψυχή της. Είναι που λέει. Να πω του παπά να πάμε να κάνουμε κανέναν τρισάγιον στον τάφο της τώρα που ήρθες. Ναι, ναι, ναι. Να πάμε. Να σκέφτηκα το ζωγόριο δεν σου το λέω. Thank you.
ήρθες. Ήρθα, αγάπη μου. Πού ήσουν όλη μέρα? Ήμουν πως τα μένω στο ταξίδι και πήγε πέσα. Παπά. Να σου πω ένα πράγμα. Πέ μου, Μπερτικά μου. Είσαι πολλά καλύτερος από ό,τι φαντάζομαι. Μα φαντάζεσαι με θέλει να πεις. Πολλές φορές. Άμα εγκαθούμαι νησί μου και γράφα παραμύθια, άμα να χτύπουν και πόνουν, άμα εγκαθούμαι στην καρκολούα μου να κοιμηθώ. Άμα να χτύπας, α. Και μόνοι σου στην καρκολούα σου. Άννα μου την κόρη μου την καλή. Θέλεις να πεις, περνάς καλά μέσα με τις κορούες. Είσαι ευχαριστημένη. Ναι, παπά. Φιλενάδες μου. Ένι. Αμά εσού είσαι πριγκίπισσα. Πριγκίπισσα. Ναι. Και όπου και να σε πάρω να μείνεις και στο παλάτι σου. Στο παλάτι μου, α. Παπά μου αγαπούσε. Είχες τη δύναμη ακόμα να συνεχίζεις τις δουλειές σου ύστερα από το τάβλο που γίνεται. Δεν μπορώ να κάνω καλά, διά μου. Θα παρετήσω πουλά επειδή στράφει ο Καράγιορκης. Βάση. Χανόγιο ποτέ μου. Όχι, αλήθεια, έχανες. Αμα τόσα πολλά ριάλια πρώτη φορά στη σχηματίζεις. Ξέρω πολλά καλά να πω ποτέ. Αφού είναι ευκαινή γίνος έξω, είναι να πάω να τον ευρώ γιο. Πού να πάεις, κόρη μου, κάτσε ζωμέ που είσαι. Ήντα να πάεις, ήντα να πάω, επέλανες με. Αγαπώσε. Αγαπώσε. Κύριε Λεωμπή, είσαι καλά. Επήρεν τα ούλα ο άνεμος. Εκατάφερες τα. Να κάνεις την κόρη σου να ζει μια ζωή μες τη δυστυχία. Μπράβο σου. Ήθελα να σα ρωτήσω και για το φίλο σου το Στράτο. Για το Στράτο.